Πάμε να καλημερίσουμε και να ανοίξουμε αυτό το πολύ δυσάρεστο θέμα με το challenge και τον 22χρονο, ο οποίος νοσηλεύεται διασωληνωμένος στην εντατική του γεννηματάς. Είναι εκεί στο νοσοκομείο Γεννηματάς η Αναστασία Γκολέμη που θα μας ενημερώσει. Είναι μαζί μας ο πρόεδρος που έδινε ο κύριος Γιαννάκος. Καλημέρα σας, κύριε Γιαννάκο. Με τις τελευταίες πληροφορίες για τη μάχη που δίνει ο άνθρωπος αυτός να κρατήσει τη ζωή, θα δούμε και αποκαλυπτικές μαρτυρίες και εικόνες. Η κυρία Δημογλίδου, Κωνσταντία Δημογλίδου, εκπρόσωπος τύπου της Ελληνικής Αστυνομίας. Καλημέρα σας. Είναι επίσης. Καλημέρα, κύριε Δημογλίδου. Είναι επίσης μαζί μας ο κύριος Νεκτάριος Κορδής, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΟΛΜΕ, διότι πραγματικά δεν το πιστεύουμε πόσο συχνά πια μέσα στα σχολεία επίθεση κουκουλοφόρων. Κύριε Κορδί, μέσα στο σχολείο, στον άλυμο, και να στείλουν το παιδί στο νοσοκομείο. Θα έχουμε ρεπορτάζ σε λίγο. Θα δούμε τι λένε και ο πατέρας και ο διευθυντής. Και να μας βοηθήσει να καταλάβουμε η Αλεξάνδρα Καπάτου, η ψυχολόγος. Αγαπημένη μας λέει η Μίνα, κυρία Καπάτου, διότι εγώ λέω ότι οι ευθύνες πάνω απ' όλα είναι στην οικογένεια. Και από εκεί ξεκινάνε όλα. Λοιπόν, Αναστασία. Στην οικογένεια, σε όλους εμάς τους ενήλικες, θα έλεγα εγώ. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα τελευταία νέα για τον 22χρονο, ο οποίος 6 Νοεμβρίου δίνει μάχη να κρατηθεί στη ζωή. Κατάπια αμάσιτο ένα μπέργκερ κάνοντας challenge στο Κοροπή. Αναστασία, νοσηλεύεται εκεί στο Γεννηματάς διασωληνωμένος. Ακριβώς, νοσηλεύεται εδώ στο Γεννηματάς από 6 Νοεμβρίου, όπως είπες, Νίκο. Είναι διασωληνωμένος, η κατάστασή του είναι αρκετά σοβαρή. Ο ίδιος προσπάθησε να καταπιεί ένα ολόκληρο μπέργκερ στην προσπάθειά του να κάνει ένα challenge. Είχε κατευθυνθεί μαζί με την παρέα του σε γνωστό ταχυφαγείο στο Κοροπή. Πήραν ένα μπέργκερ, προσπάθησαν να φάει ολόκληρο. Μας επιτρέπεις λίγο να... μισό λεπτό, πες το, σε παρακαλώ. Αν μας επιτρέπεις λίγο, εγώ και ο Νίκος, να σε διακόψουμε για να πούμε κάτι. Επειδή εδώ βλέπετε κάποια πλάνα από το challenge. Γιατί τα δείχνουμε να εξηγήσουμε. Να το ξεκαθαρίσουμε ότι αυτά που βλέπετε δεν πρέπει ούτε καν να τα βλέπετε. Ναι, και θα κάτι πρέπει ακόμα. αμέσως να γυρίζετε τις σελίδες. Γιατί τα δείχνουμε γιατί θα δείτε τι παθαίνει αυτός ο άνθρωπος για να αποτελέσει μια κίνηση αποτροπής. Δηλαδή να δείτε, ακούστε, τι θα πάθετε εάν είτε είστε 18 είτε 38, δοκιμάστε αυτό το challenge. Ναι, Αναστασία, συνέχισε. Αν το δείτε αυτό, θα γυρίσετε αμέσως σελίδα. Δεν θα περιμένετε μέχρι το τέλος να το δείτε όλο αυτό το βιντεάκι. Τέλος. Αναστασία. Πάμε, Αναστασία. Ο 22χρονος λοιπόν πνίγηκε και κάθισε τον μπέργκερ στο λαιμό του, έφραξαν οι αραγωγοί του, οι φίλοι του, η παρέα του κάλεσε το ΕΚΑΒ, πήγαν οι διασώσεις του, έκαναν κάρπα, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Όπως σας είπα, νοσηλεύεται, είναι κρίσιμη η κατάστασή του. Έχει προκληθεί, όπως μάθαμε, έχει πρόβλημα στα ζωτικά όργανα. Είναι μία αναστρέψιμες οι βλάβες. Αναστασία, πάμε να δούμε τι λέει η Ματίνα Παγώνη, αντιπρόεδρος της ΕΝΑΠ, είπε στο Μέγκα, και αμέσως μετά ο κύριος Γιαννάκος θα μας δώσει τα νεότερα για τη μάχη που δίνει για να κρατήσει στη ζωή αυτός ο 22χρονος. Πάμε. Ένα 22χρονο παιδί που πήγε στο Κοροπή για να διασκεδάσει στην ουσία και αυτή τη στιγμή βρίσκεται διασωληνωμένο σε πολύ κρίσιμη κατάσταση κάτω στη μονάδα, με προβλήματα πολύ σοβαρά και στον εγκέφαλο και στους νεφρούς και σε όλα τα όργανα. Έβαλαν ένα στοίχημα, από ό,τι μας είπαν τουλάχιστον από το ιστορικό, και κατάπιε τον μπέργκερ, έφραξαν οι αεραγωγοί. Δεν θέλει πλήρη να φράξει ο αεραγωγός. Δεν υπήρχε κάποιος εκεί να κάνει τη γνωστή κίνηση, να τον βοηθήσει να μπορέσει να το βγάλει προς τα έξω. Όπως καταλαβαίνετε, να αποφράξει τον αεραγωγό. Έφτασε το ΕΚΑΒ, έκαναν κάρπα, τον βοήθησαν. Τον έστειλαν στο νοσοκομείο, διασωληνώθηκε. Καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Είναι πραγματικά δραματικό αυτό που συνέβη, αδιανόητο, Μίνα. Πραγματικά, και λέω ξανά ότι αυτή την εικόνα τη δείχνουμε για ένα λόγο. Για να καταλάβετε τι δεν πρέπει να κάνετε. Θέλω να πάμε στην κυρία Καπάτου για να ρωτήσω πώς φτάνουν, κυρία Καπάτου, αυτά τα άθλια challenge στο TikTok μέσω των social media να επηρεάζουν και παιδιά, αλλά και μεγαλύτερους, στα 22 ετών, να φτάνουν στο σημείο να θέτουν σε κίνδυνο την ίδια τους τη ζωή. Πολύ ενδιαφέρον το ερώτημά σας και πολύ κρίσιμο. Θα σας έλεγα ότι αυτές είναι οι δημοφιλέστερες πλατφόρμες, τις ξέρουμε ποιες είναι. Το TikTok είναι πολύ αγαπημένη στα παιδιά και μερικά από αυτά τα challenges γίνονται viral και γνωρίζουμε και πάνε σε όλα τα παιδιά. Αλλά εδώ δεν έχουμε να κάνουμε παιδιά, δεν έχουμε να κάνουμε 22 χρόνια με ενήλικα. Ναι, θα σας πω γι' αυτό φυσικά. Πάρα πολύ σωστά το τοποθετείτε. Στα παιδιά όμως, γιατί αυτά τα βλέπουν και παιδιά και εμάς μας νοιάζει και στα παιδιά της εφηβείας, κάθε παιδί. Κάποια από αυτά λοιπόν είναι πολύ πιο ευάλωτα. Αυτά που είναι πιο ευάλωτα είναι τα παιδιά τα οποία έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση, μπορεί να μην αισθάνονται ότι είναι αποδεκτά από την παρέα των φίλων και είναι πολύ πιο ευαίσθητα και ευάλωτα με τη χαμηλή τους αυτοεκτίμηση να γίνουν οι δοκιμαστές
αυτών των παιχνιδιών, προκειμένου να νιώσουν επιβεβαίωση και να αισθανθούν ότι κάτω από κάποιες συνθήκες μπορεί να γίνουν αποδεκτοί σε μια ομάδα φίλων, γιατί μπορεί να μην έχουν το αίσθημα του ανήκειν και μπορεί επίσης να μην μπορούν να καταλάβουν και να υποκτιμούν τις συνέπειες. Δυστυχώς, στην προκειμένη περίπτωση, μιλάμε για έναν ενήλικα. Που αυτό αλλάζει τα δεδομένα, όπως καταλαβαίνουμε. Ξέρουμε ότι οι ενήλικες, η εφηβεία ουσιαστικά ολοκληρώνεται στα 18-19 χρόνια. Αυτός είναι 22 χρονών. Υπάρχει μια νέα τάση που λέγεται αναδυόμενη ενηλικίωση. Που μπορεί να κρατήσει, που μπορεί να κρατήσει αυτή μέχρι και τα 29 χρόνια. Που είναι τα παιδιά τα οποία μπορεί πλήρως να μην έχουν αποκτήσει όλα τα δεδομένα, ενώ έχουν ενηλικιωθεί τυπικά, όλα τα δεδομένα αυτής της ενηλικίωσης, που σημαίνει σωστή κρίση, δηλαδή ο προμετωπιαίος φλοιός, μία πτυχή, ένα σημείο του εγκεφάλου, το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει να αποκτούμε σωστή κρίση, να μπορούμε να παίρνουμε αποφάσεις, να μην έχει πλήρως ακόμα αναπτυχθεί. Εδώ μιλάμε για 22χρονο. Χρειάζεται λοιπόν να αξιολογηθεί ποιοι είναι οι λόγοι. Ήταν αυλεψία, ήταν μια προτροπή από την ομάδα και ήθελε να γίνει αρεστός στην ομάδα, υπήρχε κάποιο άλλο πρόβλημα, ανοριμότητες και ενδεχομένως αυτός ήταν εκφοβισμός. Αυτό που μας περιγράφεται είναι μια φιαλτική κατάσταση. Θλιβερό. Και θα έλεγα ότι πρέπει να υπάρξει και μια συνολική παρέμβαση για τα social media, διότι είναι μια πτυχή το πώς επηρεάζουν τις συμπεριφορές όχι μόνο νέων και ενηλίκων ανεξέλεγκτα. Γιατί συζητούμε μόνο για το να μπει φραγμός μέχρι 15 ετών. Πάντως, ναι, εκεί θα ερχόμουν. Μπήκε. Όχι. Ωραία. Ακόμα δεν μπήκε. Λοιπόν, θα επανέλθουμε, κυρία Καπάτου. Πάμε τώρα σε αυτό που έλεγε η Μίνα Αναστασία. Καταρχήν να μας δώσει το ρεπορτάζ, γιατί χθες ήσουν στον Άλυμο και έχεις νεότερα. Εδώ υπάρχουν, και μας πει η κυρία Δημογλίδου, αν έχουν εντοπιστεί κουκουλοφόροι. Η εισβολή κουκουλοφόρων σε σχολείο εκεί που ήσουν, 2, την ώρα του μαθήματος, ξυλοκόπησαν και έστειλαν στο νοσοκομείο τραυματισμένο ένα 15χρονο. Προτείνω να δούμε πρώτα τις μαρτυρίες που μας έστειλες, και είναι ο μαθητές, είναι ο διευθυντής του σχολείου και αμέσως μετά θα δούμε και τον πατέρα. Πάμε να δούμε τις μαρτυρίες. Πήγαινε προς το γραφείο, μόνο αυτό είδαμε, γιατί έγινε στο τέλος του διαλύματος. Οι περισσότεροι είχαμε ανεβεί ήδη προς τα πάνω. Ήταν αρκετά χτυπημένο, του έτρεχαν αίματα από τη μύτη. Μπήκαν 2 άτομα από την πίσω μεριά του σχολείου και έκαναν τι έκαναν στο παιδί. 2 εξωσχολικοί σκαρφαλώσαν τη μάντρα, μπήκανε μέσα, χτυπήσαν στοχευμένα ένα παιδί στο πρόσωπο, φωνάξαν τα υπόλοιπα παιδιά και εγώ έτυχε να είμαι έξω και πηγαίνοντας προς τα εκεί, τους φώναξα τους εξωσχολικούς να σταματήσουν και όχι να χτυπάνε το παιδί, να σταματήσουν για να τους δω και θα φωνάξω την αστυνομία και βγήκαν και φύγαν τρέχοντας βρίζοντας. Το παιδί μάτωσε η μύτη του, μπήκε μέσα, του δώσαμε τις πρώτες βοήθειες. Καλέσαμε πατέρα, μητέρα, τους γονιούς του, δηλαδή το ΕΚΑΒ και την αστυνομία, και από εκεί και πέρα δώσαμε καταθέσεις. Το παιδί είναι καλά στην υγεία του, ένα ράγισμα έχει στη μύτη χωρίς να βάλει νάρδικα. Πάμε μια για στην κυρία Καπάτου. Κυρία Καπάτου, ελέγχθη κάτι πολύ σωστό όμως λίγο νωρίτερα εδώ στην κουβέντα μας, ότι τα παιδιά γύρω τους βλέπουν μόνο βία. Δηλαδή, βλέπουν βία μέσα στο σπίτι, βλέπουν βία από εμάς. Βία είναι ακόμα και όταν βλέπουν στο δρόμο όπου βγαίνει ο οδηγός και βρίζει και είναι έτοιμος να καταδικάει τον αδύρι τον άλλον. Θέλω να πω δηλαδή, εμείς φταίμε, όλοι μας. Εγώ, ο Νίκος, εσείς, όλοι φταίμε. Γιατί βάζουμε πάντα μπροστά τη βία. Τι βλέπει λοιπόν το παιδί, εμάς λοιπόν που φερόμαστε βία. Άρα τι θα κάνει? Έχετε δίκιο σε όλα αυτά. Άκουσα και με πολύ προσοχή τον εκπαιδευτικό που μίλησε και πραγματικά ζητάμε πάρα πολλά από τους εκπαιδευτικούς. Εγώ θα έλεγα ένα πράγμα μόνο. Μέσα στο σχολείο μπορεί να γίνουν πολύ σημαντικά μέτρα πρόληψης και νομίζω ότι αυτά από το να επιτευχθούν, που δεν θα είναι μόνο τους εκπαιδευτικούς, γιατί δεν έχουν την εκπαίδευση εκπαιδευτική να δούνε τι ακριβώς μπορεί να συμβαίνει, πρέπει να είναι πολύ ορατό και όλα αυτά τα πράγματα μπορεί να μην είναι ορατά, ξέρετε, τις περιπτώσεις. Αυτό που χρειάζεται είναι να δημιουργηθεί ένα κλίμα εμπιστοσύνη στο σχολείο και εμπιστοσύνη στους εκπαιδευτικούς, κάτι που δεν το βλέπω να συμβαίνει πάντα. Και βέβαια χρειάζονται οι ειδικοί ψυχικής υγείας και πολλά προγράμματα τα οποία να γίνουν στην πρόληψη, γιατί εκεί πρέπει να επενδύσουμε, γιατί τώρα βλέπουμε μόνο το τίποτα και βλέπουμε το πρόβλημα. Μάλιστα. Για να αντιμετωπιστεί ένα πρόβλημα πρέπει να γίνει πρόληψη. Η οικογένεια είναι βασικός άξονας, είναι τεράστιο θέμα αυτό. Και τα παιδιά ζουν σε ένα περιβάλλον χωρίς αξιακό σύστημα, βλέπουν συνέχεια προβλήματα γύρω-γύρω και είναι μέσα στις οθόνες. Η αλήθεια που βλέπουν προέρχεται μέσα από την οθόνη και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, χωρίς να υπάρχει ένα αντίκρισμα και μία συζήτηση ενεργή με το γονιό τους και μία ενασχόληση πάνω σε αυτά. Αυτά είναι πράγματα που τα κάνουν να αισθάνονται ότι η βία είναι ένας τρόπος
πολύ σοβαρός επίλυση διαφορών. Και αυτό τα κάνει να έχουν έναν τρόπο χωρίς να σκέφτονται, χωρίς να έχουν συναίσθηση, γιατί εμείς δεν τα έχουμε καλλιεργήσει αυτά. Και είναι πολύ σημαντικό. Κύριε Καπάτα, αυτά που λέτε, κύριε Καπάτου, ένα-ένα πρέπει να γίνει ένα τρέιλερ και να γίνει μια καμπάνια και στις οικογένειες και στα σχολεία και στα παιδιά. Αυτό γιατί θέλει πάρα πολύ δουλειά. Στα σχολεία, κύριε Νίκο, Καπάτου, επανέλθουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ εσάς, τον κύριο Κορδίτη, την κυρία Τιμογλίδη, τον κύριο Γιαννάκο, την Αναστασία Γκολέμη. Θα το ξανανοίξουμε το θέμα.